Ο Θεός να μας ελεήσει. Έχουμε χρόνο για κάτι άλλο. Παρακολούθα λίγο. Σαν τα μέσα να... Καλά ρε σου. Η ώρα είναι 8 και 10. Μπορούμε να δώσουμε τον λόγο στον κόσμο. Έχουμε και άλλες ερωτήσεις. Όπως ξέρετε, αρκετές που αφορούν... Τούτε γίνεται να διαβάσεις. Μπορούμε να τη διαβάσουμε γιατί συνδέεται με αυτό που είπαμε πριν και κάναμε μια αναφορά. Και ανοίγει και λίγο το θέμα και τελειώνουμε. Ναι. Πανηρώτατε την ευλογία σας. Ναι. Είμαι ο Παναγιώτης Αργυρού από τη Ρόδο. Θέλω να αναφερθώ σε κάποια πράγματα που με απασχολούν. Το ένα θέμα έχει να κάνει με την κατήχηση που χρειαζόμαστε εδώ στην Ελλάδα και ειδικά η γενιά μου. Είμαι 38 χρονών. Από το 2019 και μετά που έχω παρακολουθήσει όλες τις ομιλίες σας που υπάρχουν στο YouTube και έχω παρακολουθήσει πάνω από 10 φορές την κάθε μια, παίρνοντας έτσι τις απαντήσεις που θέλω σε κάθε μου θέμα ή απορία. Έτσι. Είναι ευλογία για εμάς που είστε εδώ στην Ελλάδα το ότι υπάρχει ένας άξιος δεσπότης να μιλήσει για όλα αυτά που συμβαίνουν και μας συμβουλεύει για το τι πρέπει να κάνουμε. Εμείς εδώ, άποψή μου πάντα, είμαστε μόνοι. Δεν έχουμε κανένα να μας μιλήσει, να μας κατηχήσει, να μας συμβουλεύσει. Ήρθε ο COVID και όλοι οι ιερείς φώναζαν «κάντε το εμβόλιο». Ευτυχώς που υπήρχε ο Πανηρώτατος Μόρφου, ο Γέροντας Γαβριήλ, ο Γέροντας Παρθένιος και ο Γέροντας Ευθύμιος που μας έλεγαν τι πρέπει να κάνουμε. Το πιο στενάχωρο είναι ότι εμείς οι χριστιανοί, ενώ είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε τόσους Αγίους που με τις ομιλίες τους και τον βίο τους μας έχουν πει για όλα αυτά που θα γίνουν, εμείς συνεχίζουμε να μην τους πιστεύουμε γιατί δεν έχουμε πίστη. Δεν γίνεται από τη μία να αναγνωρίζουμε τον Άγιο Παΐσιο και μετά να μην δεχόμαστε τον λόγο του. Όταν έχει πει και γράψει για μια αρρώστια που θα έρθει, αλλά και για τις ταυτότητες που εδώ στην Ελλάδα έχουν ξεκινήσει εδώ και ένα μήνα να μας κάνουν πλήση εγκεφάλου, έτσι ώστε να πάρουμε τη νέα ταυτότητα. Είχα την ευλογία να είμαι στο ετήσιο μνημόσυνο του Αγίου Σάββα Αχιλλέως. Ο Άγιος Σάββας από το 2007 είχε πει για τον κατασκευασμένο ιό που θα έρθει, αλλά και για τις ταυτότητες που εμείς οι χριστιανοί δεν πρέπει να πάρουμε, γιατί όποιος την πάρει θα έχει υποταχθεί στο σατανά. Οπότε αν δεν πιστεύουμε τους Αγίους που ο Θεός μας τους έστειλε για να μας σώσουν, τότε πώς περιμένουμε να σωθούμε. Στην κυβέρνησή μας έχουμε έναν αφορισμένο μασόνο που έχει υποταχθεί στη νέα τάξη πραγμάτων και στην αντιπολίτευση έβγαλαν ομοφυλόφιλο πρόεδρο και όλο το σύστημα το παρουσιάζει σαν φυσιολογικό. Τίποτα όμως δεν είναι τυχαίο, καθώς βλέπουμε το τελευταίο διάστημα πόσες πλημμύρες και φωτιές έχουμε στην Ελλάδα. Στην ομιλία σας στη Θεία Λειτουργία στην Παναγία την Ιαματική αναφερθήκατε για το πώς πρέπει ένα ζευγάρι να προχωρήσει στο γάμο του, αλλά και τις προϋποθέσεις για τη Θεία Κοινωνία. Εγώ όσες φορές έχω εξομολογηθεί, δεν μου είπε ο πνευματικός κοινώνησε ή όχι. Πρέπει να απέχεις ή όχι. Κάνε αυτό τον κανόνα. Είπατε ο χριστιανός νηστεύει Τετάρτη Παρασκευή όπως και τις νηστείες που όρισε η θρησκεία μας και έτσι να μπορεί να κοινωνεί κάθε Κυριακή. Εγώ προσωπικά δεν το ήξερα, ούτε το είχα ακούσει ποτέ μου. Νηστεύω Τετάρτη Παρασκευή όπως και τις νηστείες που όρισε η θρησκεία μας. Ακόμα αυτό που έχει γίνει σλόγγαν είναι να το βρεις από το Θεό και πού είναι ο Θεός σε όλα αυτά που συμβαίνουν, λες και ο Θεός φταίει για τα λάθη μας, τα πάθη μας και τα αμαρτήματά μας. Γενικά νιώθω πως δεν έχουμε την κατάλληλη κατήχηση σε πάρα πολλά πράγματα. Είναι μεγάλη ευλογία που σας ακούμε πανηρώτατε και παίρνουμε δύναμη από τον πύρινο σας λόγο. Θεός να σας έχει καλά. Από τη Ρόδο αυτό. Την κατακαημένη και κεκαυμένη. Βλέπετε την αγωνία μας την έχει όλος ο κόσμος, πολλής κόσμος, δεν είμαστε μόνο εμείς. Τι να πω τώρα, θέλω να τελειώσουμε την απόψινή μας σύναξη με κάτι, αφού είναι ανάβοντας τον αναπτήραν των Αγίων και
μια Αγία γυναίκα που ξέρετε όλοι ότι μας έχει βοηθήσει και μας βοηθά, είναι η Αγία Γερόντισσα Γαλαχτία της Κρήτης. Το βιβλίο που βγάλαμε, που το διαφήμισα μέσα στον Ιούλιο, σκεφτείτε ότι έχει γίνει best seller στην Ελλάδα και πάει για 3η έκδοση. Σας διαβάζω, πριν να κλείσουμε αυτήν τη σύναξη, και απάντηση στον αγαπητόν Παναγιώτη της Ρόδου και τον κάθε Παναγιώτη όπου βρίσκεται. Είναι ένα μικρό απόσπασμα από την εμπειρία αυτής της Αγίας γυναικός. Η Γερόντισσα είναι από το βιβλίο, 20 ευρώ. Δεν ανεβάσαμε την τιμή, έστω και αν έγινε best seller. Κάτσε Ήβη μου, είσαι πολλά ψηλή και χώνεις τους άλλους. Έτσι. Λοιπόν, η Γερόντισσα γράφει στο βιβλίο, απευθυνόμενη στον Πάτερ Αντώνιο. Γερόντισσα, έρχονται κάθε βράδυ Άγιοι. Λέει η Γερόντισσα, έρχονται κάθε βράδυ Άγιοι. Μπουλούκιν καμιά φορά. Τι ωραία που νιώθω. Κουβεντιάζουμε, τους ασπάζομαι. Ο Πάτερ Αντώνιος, καλός θεολόγος, αφού οι Άγιοι που βλέπει, που έβλεπε, είναι στον ουρανό, πεθάναν σωματικά. Μα αφού δεν έχουν σώμα, πώς τους ασπάζεσαι, ρωτά ο Πάτερ Αντώνιος. Του λέει, κάτι έχουν. Έχουν τη μορφή τους, όπως και οι πεθαμένοι μας. Όταν παρουσιάζονται, έχουν τη μορφή τους. Λες, αυτός είναι ο πατέρας μου, αυτή είναι η γιαγιά μου, αυτός είναι ο τάδε που εκοιμήθη προχτές. Έχουν μορφή. Τι σου λένε, τι ρωτά ο Παπαντώνης. Και ακούτε που η Γερόντισσα πριν ίσως και 10 χρόνια τι του είπε για αυτά που ζούμε και θα ζήσουμε. Πολλά μου λένε, δεν ξέρω να τα πω. Έρχεται αναπουμπούλα, ξεγυμνωσιά και βρωμιά στον κόσμο. Κανείς δεν μιλάει. Αυτά που είπε ο Παναγιώτης. Έρχεται η Θεία Δικαιοσύνη. Μην ξεχνούμε ότι ο Θεός μας δεν είναι μόνο Θεός της αγάπης, αλλά και της δικαιοσύνης. Ακόμα και αυτοί οι ποιητές, σαν τον Ελίτη, το αντελήφθηκαν και το βρήκαν μέσα στους ψαλμούς της δικαιοσύνης ηγενοητέ. Και ήρθε και ο Θεοδωράκης και το έκαμε εκείνον το ωραίο τραγούδι στο άξιον εστί. Της δικαιοσύνης ηγενοητέ και μυρσίνη εσύ δοξαστική. Μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Λοιπόν, από πού τα πήραν αυτά? Από τους ύμνους της Εκκλησίας για τον Χριστό. Ο ήλιος της δικαιοσύνης είναι ο Χριστός. Κανείς δεν μιλάει. Έρχεται η Θεία Δικαιοσύνη. Λίγο θα κρατήσει το κακό στην Ελλάδα. Μετά δόξα. Ακούτε? Μετά δόξα. Παντού ο Θεός. Μετά κάθε μέρα δοξολογία στον Θεόν. Κάθε μέρα. Και μια μέρα οι πιο πολλοί θα γονατίσουν ενώπιόν του. Ποιοι έρχονται το βράδυ και τους βλέπεις? Ρωτά ο παπάς. Οι καβαλάριδες Άγιοι. Αυτός ο Μέγας Γεώργιος, ο Νικήτας, ο Δημήτριος, ο Μαυριδερός Μινάς, το Θηρίον, ο Πλαταράς. Ξέρετε τι δύναμη έχει αυτός? Μεγάλη και φοβερή δύναμη ο Μινάς. Αυτός είναι ψαρός λιγάκι, πιο μεγάλος από τους άλλους. Τώρα μου λένε,
Αυτά τα είπεν η Αγία των καιρών του πολέμου της Συρίας, δηλαδή μετά το 2010. Τώρα μου λένε τρέχουνε προς τα μέσα, ανατολικά, στα μέρη της Μέσης Ανατολής, Συρία, Ιράκ, Λίβανος, μάχονται τους γραντισμένους οι κριτικοί λένε τους δαιμονισμένους, τους τζιχατιστές εννοεί εδώ. Μάχονται τους γρατισμένους που σφάζουνε τους χριστιανούς. Εκεί θα ξεβγάλουνε όλα τα παράσιτα του σατανά. Έχουνε οι καβαλάριδες ξεσηκωθεί με πολλές ουράνιες δυνάμεις.